Α, έχει το airdrop δίπλα μου, έχω σκοτώσει 5 παιδιά. Γι' αυτό έρχονται όλοι πάνω μου ρε μαλάκα, τώρα το πήρα χαμπάρι κι εγώ. Μαλάκα τόσο γαμάτος είμαι, τους πήρα το airdrop. Το level 3 αξίζει. Και έφυγα. Τι κι εγώ ρε μαλάκα, γιατί έχουν έρθει όλοι πάνω μου. Τι πήρε, τι είχε το airdrop? Το level 3 το chest ότι αξίζει και έχει ένα car. Αλλά έχω το Mi 416 μου με 8 πάνω και είμαι κυριλέ. Έλα ρε, το κάρμα 8 γαμάει. Ναι, Είναι αλλά... πιο δυνατό λίγο. Ναι, δεν με νοιάζει. Το είναι πιο Ναι, γρήγορο και έχω και βάλει και stabilizer για το Mi 416. Όχι κι άλλος. Compensator. Ναι. Κάτι ήρθαν. Compensator. Μαλάκα πόσο έχω σκοτώσει, 6! Πάμε ρε Βάγκο. Μαλάκα τι έχω κάνει! Δώσε του πόνο να πούμε. Λοιπόν, backpack έχω το ίδιο. Σφαίρες παίρνω full, ευχαριστώ. Τελικά δουλεύουν τα ακουστικά πρέπει. Ναι ρε, ξανάβαλα τη μαλακία στο πινιάκι και είναι κομπλέ. Χαίρος. Κάποιος με πυροβολάει. Μύτης άμα τραβηχτεί πολύ ξυλώνεται το καλωδιάκι και τελειώνει και η υπόθεση. Τι. Λέω συνήθως, άμα τραβηχτεί ο μαγνήτης, ξυλώνεται το καλωδιάκι που συνδέει το μαγνήτη με το... Ξέρεις, με το υπόλοιπο ακουστικό. Απλά ο μαγνήτης σε αυτή την περίπτωση είναι κουμποτός. Σαν πιο ηχεία ρε μαλακά. Ναι, κουμποτός είναι, αλλά δεν μπορεί να μην έχει καλώδιο πάνω του. Πώς Δεν έχει. Ο μαγνήτης όχι, δεν έχει καλώδιο. Το πινιάκι γύρω του έχει καλώδιο. Τον ήχο δεν τον παράγει ο μαγνήτης ρε φίλε, τον παράγει το πινιάκι που είναι γύρω από αυτόν. Αυτό βασικά. Ξέρω πώς λειτουργεί. Αλλά σε κάποια δεν είναι χωρισμένο σε ένα. Ναι. Μαζί με το ποινίο κολλητός. Κάτσε εδώ να παίξει μπάλα. Ποιος έστειλε τι? Sorry παιδιά, 1000 συγγνώμη. Παίξε ρε μαλάκα. Απλά θέλω τον απόλυτο ήχο τώρα. Και εγώ θα το βάλω στα ακουστικά. Φορτής. Αυτό τι ήτανε? Δικά μου. Πες μου ρε μαλάκα, το σε βλέπω από εδώ. Πες μου ότι είστε κάτι εκεί. Αρχίδια. 14 live μόνο. Μαλάκα έχω κατακαβλώσει τώρα, έτσι. Γιατί γελάτε? Τελικά τα πιο random παιχνίδια είναι τα σε εισαγωγικά πιο καλά. Για το Battlegrounds το λες αυτό. Ναι. Είναι ωραίο. Βαγγελάκη τελείωσες. Όχι ρε, σκοτώνω κόσμο. Α, οκ, δώσε πόνο. Προλαβαίνω να κατεβάσω το time. Τα kills.
Αυτά για το τέλος ή 7? Όχι, συνεχίζω. Έτσι. Λοιπόν. Τον σκότωσα μέσα από τα μάξι στο μουνί. Είμαστε 7 live μόνο. Και ο κύκλος κλείνει μπαμ. Καλά, άμα βγω πρώτος μαλάκα, τραγικό. Και τον σκότωσα με και η Ότο, έτσι, να σημειωθεί αυτό. Μην το σκέφτεσαι τώρα, παίξει το Όχι. game. Είμαι λίγο ανοιχτά τώρα, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ο κύκλος κλείνει σε 1 λεπτό, πάω να πάρω θέση. Και 425 MB. Fuck. Τι είναι αυτό? Ένα studio sound που έχει της motherboard. Και δεν το έχω βάλει. Να το airdrop, το βρήκα. Πάω για το airdrop. Άμα δεν χρειάζεσαι weapon τρελά, δηλαδή άμα δεν πας για το sniper, Τίποτα δεν θα έχω. σου έλεγα... Sniper yes, να τον βρήκα. Έλα εδώ μου είναι. Παιδιά, τις έριξα 3, τις σκότωσαν 3. Την έχω. Έλα, βγες. Τι είναι το hotfix? Το σκότωσα. Σαλήν. Τι? Ολόκληρο το εμείς μανίγκα. Τρεις alive, παιδιά. Παιδιά, με φατάλιασε αυτή, ευτυχώς είχα τέτοιο και το πέρασα. Φέξε. Καμπέρες όσο μπορείς τώρα. Τώρα θέλω απόλυτη ησυχία. Συγγνώμη, παιδιά. Θα σας το δείξω στο βίντεο. Εγώ κι άλλος ένας, τέλος. Να, μόνο έχω τέρμα. Δεκαδευτερόλεπτα για να κλείνει ο κύκλος και να έρθει πάνω μου. Από όπου και να έρθει. 5 seconds. Κράτα τα κίνητο σκουμπάς και τον δεις. Ξάπλωσα τελείως, δεν τα είπα. Ο κύκλος κλείνει απότομα. Μην αγχωθείς. Να τον ευρήκα. Τον ευρήκα. Εντάξει, τον έχω. Smile, son of a bitch. Είμαι fatal. Θα πεθάνεις. Με σκότωσε. Σε έφαγε. Ναι, 916 πόντους. Ήταν ωραίος. 916 πόντους, παιδιά. Σε 2 λεπτά. Βλέπει τα καμένα που βρίσκει.